οικονομικά. Για οικονομικά. Κοίταξε, το πιστεύω. Εγώ, να σου πω την αλήθεια, στο παρελθόν δεν ασχολιόμουν. Δηλαδή, πίστευα σε κάποια κοινά χαρακτηριστικά που μπορεί να έχουν ζωδιακά μεταξύ τους οι άνθρωποι. Απλά. Εντάξει τώρα, και λόγω του ότι ήμουν πιο μικρή και αυτά, θεωρούσα ότι όλα είναι, ξέρεις, στη σφαίρα της φαντασίας και γενικά της αυτοϋποβολής. Πολλοί το νομίζουν. Ναι, ότι όλα είναι στη σφαίρα της αυτοϋποβολής. Να σου πω την αλήθεια, μετά από κάποια φάση της ζωής μου άρχισα να συνειδητοποιώ ότι κάτι συμβαίνει. Αλήθεια στο λέω. Όχι, εγώ το πιστεύω απόλυτα. Λόγω και τη δουλειά μου, εγώ το πιστεύω πάρα πολύ απόλυτα. Ναι. Αυτό που λες. Μέχρι τότε εντάξει, και εγώ το έπαιρνα, ξέρεις, πολύ, ξέρεις. Ελαφριά. Και έλεγε σας μην το πιστέψω για να μην υποβάλεις μόνοι σου τον εαυτό σου σε κάποιο αρνητικό στοιχείο και σε επηρεάσει τη δουλειά σου. Ναι. Από εκεί και πέρα μας έπρεπε να πούμε, Γεωργία, ότι εσύ μένεις ένα κρυάρι. Δεν σημαίνει όμως ότι όλα αυτά που είπα εγώ προσωπικά για εσένα, για τους φίλους τηλεθεατές οι οποίοι μας ακούνε, έχουν να κάνουν το ίδιο και για εσάς. Ο κάθε γενέθλιος χάρτης έχει να κάνει με το προσωπικό δαχτυλικό αποτύπωμα του κάθε ανθρώπου, είναι μοναδικός. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερες προβλέψεις σχετικά με το δικό σας ζώδιο, μπορείτε να επικοινωνήσετε στα τηλέφωνα επικοινωνίας και στο Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης για να σας δώσω εγώ τις δικές μου προσωπικές απαντήσεις στα δικά σας αστρολογικά ερωτήματα. Μια μικρή παρένθεση, το Facebook αστρολογική εκπομπή με ελληνικό, με συγχωρείτε, χαρακτήρα δεν υπάρχει πια και οτιδήποτε έχετε γενικά να ρωτήσετε θα σας απαντήσω εγώ ο ίδιος. Γεωργία, λοιπόν, εγώ να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ στο αστρολογικό μας παρέακι μαζί μου. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εύχομαι να σε ξαναδώ. Γιατί όχι, αρκεί να με καλέσεις. Εννοείται πως θα σε καλέσω και είμαι σίγουρος πως την επόμενη φορά θα έχεις να μου πεις και πάρα πολύ καλά νέα στα επαγγελματικά σου. Ακόμα καλύτερα. Μακάρι. Δηλαδή, σε πόσες μέρες το κόβεις αυτό, ξέρεις, για να το. Εγώ πιστεύω ο μήνας αυτός είναι πολύ σημαντικός. Για εσάς τα κρυάρια είναι πολύ σημαντικός ο μήνας, ιδιαίτερα ως προς τα επαγγελματικά. Δεν θα αναφερθώ στα συναισθηματικά. Αυτό είναι κάτι προσωπικό με μένα και με σένα που θα κάτσουμε και θα το συζητήσουμε. Ναι. Ακριβώς. Καλό σου βράδυ. Να σε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως είπα προηγουμένως, η αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη» δεν έχει να κάνει μόνο με θέματα κλασικής πρόβλεψης, όπως οι περισσότερες εκπομπές, αλλά έχουμε να κάνουμε και με πολλούς γενικά καλεσμένους. Νάνση Μπένεσε, λοιπόν, καλώς όρισες στο αστρολογικό μας παρέακι. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να πούμε όμως σε αυτό το σημείο, Νάνση, πως δεν είσαι απλά μια καλεσμένη η οποία ήρθε σήμερα και θα σηκωθείς να φύγεις και θα τα ξαναδούμε. Η Νάνση πάντα βρίσκεται εδώ πίσω από τις κάμερες, επιμελείται το μακιγιάζ και τα μαλλιά. Αν θέλετε το τηλέφωνο της μπορείτε να το βρείτε στους τίτλους αρχής και τέλους της εκπομπής και πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο πως αναλαμβάνεις και γάμους, φαντάζομαι, πάρτι, δεξιώσεις και διάφορα τέτοια θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ομορφιά, τα μαλλιά, το πρόσωπο, το μακιγιάζ. Έτσι, τη διαφήμιση της κάθε μιας γυναίκας είναι πολύ σημαντικό και θέλει πάντα να κάνει την εμφάνισή της, πάντα να είναι εκθαμβωτική και να είναι όμορφη και να νιώθει και μέσα και έξω. Και αυτό δίνει μια καλή παράσταση στη βραδιά της. Αυτό πραγματικά τόση ώρα σε ακούω. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα που είπες και είναι πολύ σημαντικά έχουν να κάνουν όντως με την ψυχολογία. Όλα με την ψυχολογία, ακριβώς. Να το βαθύνουμε λίγο το θέμα. Όσο θες. Να σε πάω στο θέμα γενικά της αστρολογίας. Ναι, πολύ θέλω. Τι ζώδιο είσαι? Καρκίνος. Καρκινάκι. Έχεις να κάνεις γενικά με αυτό που λένε με την ευαισθησία, με το θέμα. Ναι. Την ευαίσθητα ζώδια. Αλλά έχουν να κάνουν και με κάτι άλλο. Οι καρκίνοι έχουν να κάνουν και με το προαίσθημα γενικά. Ακριβώς. Προαισθάνομαι κάτι πριν γίνει 10 λεπτά. Εγώ θα σου πω κάτι. Σαν καρκίνος, επειδή λένε ότι οι καρκίνοι μπορούν και επικοινωνούν και με την ψυχή των ανθρώπων. Έτσι, δηλαδή ναι. δεν είναι ότι εσύ στη δουλειά σου, την ώρα που βάφεις μια γυναίκα ή την ώρα που της φτιάχνεις τα μαλλιά, δεν πιστεύω εγώ, σαν τοξότης, ότι εσύ, σαν καρκίνος, μπορείς π.χ. να κάτσεις μόνο και να μιλάς για καθημερινά επιφανειακά θέματα. Όχι. Πιστεύω ότι αγγίζεις και την ψυχή τους και επικοινωνείς με το κάτι το πιο ιδιαίτερο μαζί τους. Ακριβώς, αισθάνομαι ακριβώς τι αισθάνεται ο άλλος άνθρωπος, μου το μεταδίδει και όταν νιώθω ότι κάτι με ενοχλεί, αυτόματα το αλλάζω και της δίνω θετικότητα και αφήνω το πρόγραμμα, γιατί εγώ προγραμματίζομαι με τον άλλον άνθρωπο, να αλλάξει όλη αυτή την μαύρη ψυχολογία που έχει αφήσει εκεί στην άκρη. Γιατί πρέπει να δει τη ζωή πολύ διαφορετικά, με πολύ ομορφιά και γι' αυτό κάνουμε αυτή τη δουλειά. Καταλαβαίνω. Εγώ καταλαβαίνω καλά πώς το εννοείς και πώς το λες γενικά. Εγώ θα σε ρωτήσω και κάτι άλλο.
Όταν βάφει Ναι. τον κόσμο, φτιάχνει τα μαλλιά, σου λένε για τα ζώδια. Σε ρωτάνε εκείνη τη στιγμή Πάντα. δηλαδή, τι ζώδιο. Πάντα. Να σου κάνω μια περίεργη ερώτηση. Θα κάνω μια περίεργη ερώτηση, αλλά μην το δέσετε τόσο πολύ έντονα αυτό που θα πω. Είναι σαν μια πολύ ιδιαίτερη γενικότητα. Ναι. Ποιο ζώδιο πιστεύει ότι είναι το πιο ιδιότροπο την ώρα που θα κάτσει να βάψει, σύμφωνα με αυτό που νομίζει? Ξαναλέω, είναι γενική η ερώτηση η οποία κάνω. Δεν είναι τόσο πολύ συγκεκριμένη. Παρθένη. Παρθένη. Οι παρθένες γυναίκες είναι πιο ιδιότροπες, όπως πιστεύω και οι υδροχήνες. Κοίτα να δεις. Εγώ πιστεύω ότι ο Παρθένος γενικά σαν ζώδιο, όπως έχω ξαναπεί και άλλες φορές μέσα από την εκπομπή, είναι, ξέρεις, αυτό το λεπτεπίλεπτο ζώδιο. Ναι, και ναι, ιδιαίτερα ναι, με ναι, ναι. καθαριότητα, θέλει το κάθε τι στην Τα τάξη. πάντα, τα πάντα. Μέχρι και το σφουγγαράκι πρέπει να είναι πεντακάθαρο. Δεν πρέπει να δει τίποτα ο Παρθένος. Εγώ έχω να σου πω σύν όλα αυτά που σου λέω, κάποια θέματα πρόβλεψης γενικά που έχουν να κάνουν με τον καρκίνο. Καταρχάς, σε αυτό το χρονικό διάστημα, τουλάχιστον για τον μήνα που μας πέρασε, είχες πάνω στο δικό σου ζώδιο, στον καρκίνο, την διέλευση της Αφροδίτης. Ναι. Αυτό τι σημαίνει όμως στην αστρολογική πλευρά? Ότι η Αφροδίτη σου έφερε νέες γνωριμίες, νέες συνεργασίες, αλλά και μπόρεσε να σε κάνει πιο δημιουργική μέσα στον χώρο της εργασίας σου. Ναι. Ασχολείσαι με κάτι καλλιτεχνικό, κακά τα Ναι, ναι, ψέματα. ναι. Καθαρά το μακιγιάζ, τα μαλλιά είναι στο κομμάτι καθαρά του καλλιτεχνισμού. Ναι, ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Είναι η δημιουργία, είναι Έτσι. η έκφραση η οποία βγαίνει μέσα από την ψυχή σου. Βγαίνει από την ψυχή μου, γεννήθηκα με αυτό. Δεν μπορώ να αλλάξω επάγγελμα για κανένα λόγο. Αισθάνομαι αυτό που κάνω και πάντα βγάζω καινούρια χτενίσματα, καινούριες δημιουργίες που κάποια στιγμή και αυτά θα τα βγάλω να τα δει και ο κόσμος. Ήδη ετοιμάζω μια πάρα πολύ καλή δουλειά για όλη την νεολαία. Θα τα ακούσουν περίπου του χρόνου και ελπίζω να αρέσει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο ότι θα αρέσει. Αλλά απλά Καταρχάς, δεν λέω κάτι τώρα για την έκπληξη. δεν χρειάζεται, αλλά πρέπει να πούμε ότι κάθε φορά τα μαλλιά μου γενικά, το style μου γενικά, όπως θα παρουσιάζομαι, θα είναι καθαρά από τα δικά σου καλλιτεχνικά Έτσι. χέρια και μόνο. Έτσι. Είναι μια συνεργασία η οποία εύχομαι και θα καταλήξει από αστρολογικής πλευράς, όπως το βλέπω σήμερα που ξεκινάμε, πάρα πολύ θετικά. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ, όντως αυτό είναι σημαντικό που λέει. Από εκεί και πέρα όμως, η Αφροδίτη, η οποία πέρασε πάνω από το δικό σου ζώδιο και μπαίνει στο Λέοντα, αρχίζει και σου φέρνει πάρα πολύ καλά οικονομικά. Τα οικονομικά αρχίζουν και πηγαίνουν πολύ καλύτερα. Η αλήθεια είναι πως οι καρκίνοι λίγο ταλαιπωρηθήκατε με την διέλευση του χρόνου πάνω στο Σκορπιό. Ναι. Άνετα αυτή τη στιγμή εσύ μπορείς να με ρωτήσεις και να μου πεις, μα καλά, τι σχέση έχει ο Σκορπιός με τον καρκίνο? Κι όμως, ολόκληρη η αστρολογία χωρίζεται σε 4 οικογένειες. Οι 4 οικογένειες αυτές είναι τα ζώδια του αέρα, είναι τα ζώδια της φωτιάς, του νερού και της γης. Δηλαδή τα 4 στοιχεία. Ναι. Εσύ σαν καρκινάκι που είσαι, ανήκεις στην τριλογία του νερού, μαζί με τα ψαράκια και μαζί με τους σκορπιούς, ανήκετε στην τριλογία του νερού. Του νερού. Εφόσον λοιπόν είχαμε έναν χρόνο, τα προηγούμενα 2,5 με 3 χρόνια μαζί με τις διελεύσεις, σαν αργός πλανήτης όπως έχω ξαναπεί, πάνω στην διέλευση του Σκορπιού, σε επηρέασε αρνητικά ίσως προς τα θέματα των επαγγελματικών σου. Πάρα πολύ. Μπορεί δηλαδή, όχι ότι δεν ήσουν καλή στη δουλειά σου, όχι ότι δεν ήσουν δημιουργική, αλλά ίσως ο χρόνος με κάποιες καταστάσεις τις οποίες εσύ δεν είχες τη δυνατότητα να ελέγξεις, ίσως Ναι. σε πήγε πίσω. Πάρα πολύ. Έβλεπα πόρτες να κλείνουν και έλεγα δεν γίνεται αυτό, κάτι συμβαίνει. Και γι' αυτό είσαι εδώ να μου εξηγήσεις για ποιο λόγο γίνεται αυτό το επανωτό. Εγώ θα στο θέσω διαφορετικά. Γιατί εγώ πιστεύω, σύμφωνα με την αστρολογική αντίληψη, επειδή όπως έχω πει, ο κάθε άνθρωπος, ανάλογα με το τι έχει σπουδάσει και το τι γνωρίζει, Ναι. βλέπει τα πράγματα πάντα με τη δική του οπτική γωνία. Έτσι. Αυτό που έχω να σου πω εγώ, παρατήρησες ότι με τον χρόνο που τον έχουν παρουσιάσει τόσο πολύ αρνητικό πλανήτη, ότι ίσως ένα μέρος, ένα 10-20%, όλη αυτή η κατάσταση, η λίγο ή πολύ δύσκολη για σένα στην επαγγελματική Ναι. σου ζωή, έφερε και κάποια καλά νέα. Δηλαδή, Ναι. ίσως μπόρεσες να, όχι να εκτιμήσεις, να αντιληφθείς διαφορετικά κάποιες επαγγελματικές καταστάσεις, ιδιαίτερα πολύ πιο πολύ από ότι κάποιες άλλες χρονιές που περάσανε στη ζωή σου. Ναι, ναι. Άρα λοιπόν πρέπει να πούμε... Βλέπω άνοδο. Δηλαδή, ναι, δύσκολα, αλλά οι ευκαιρίες έρχονται σε στιγμές. Δηλαδή, μπορεί να γίνει ένα τηλέφωνο και αυτόματα να βρεθώ εκεί που ήμουνα χωρίς τίποτα και ξαφνικά να βρίσκομαι κάπου και να δημιουργώ. Αυτό συμβαίνει τώρα προς το παρόν. Για το μέλλον δεν ουσία, ξέρω. ξέρεις κάτι τι συμβαίνει, Νάνση? Αυτό που συμβαίνει με τον χρόνο είναι ότι μπορεί να μας δυσκολέψει, μπορεί να μας φέρει κάποιες δυσκολίες, άλλους μπορεί να φέρει δυσκολία για κάποιους στον επαγγελματικό τομέα. Για κάποιους άλλους μπορεί να φέρει δυσκολία στον συναισθηματικό τομέα. Για Ναι. κάποιους άλλους μπορεί να φέρει και προβλήματα στην υγεία.
Το θέμα τι είναι. Για τον καθέναν σας, από εσάς, για τους τηλεθεατές που μας παρακολουθείτε, το πώς επηρεάζει η διέλευση του χρόνου, για να μπορέσετε να το μάθετε ακριβώς πώς είναι αυτό, μπορείτε να επικοινωνείτε στα τηλέφωνα επικοινωνίας που βλέπετε και στο Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης. Για να μπορέσω εγώ ο ίδιος να απαντήσω στα δικά σας αστρολογικά ερωτήματα. Γιατί όπως έχω ξαναπεί, ο κάθε γενέθλιος χάρτης του κάθε ανθρώπου είναι ξεχωριστός. Δεν σημαίνει επειδή τη φίλη μας την άνοιση την επηρέασε πάνω στον επαγγελματικό της τομέα, ότι όλοι εσείς οι οποίοι ανήκετε στον αστερισμό του καρκίνου, όλοι εσείς λοιπόν οι καρκίνοι τα προηγούμενα 2,5 με 3 χρόνια είχατε επαγγελματικά προβλήματα. Μπορεί να επικοινωνήσει κάποιος από εσάς, τους τηλεθεατές, μαζί μου, είτε μέσω Facebook είτε μέσω τα τηλέφωνα που βλέπετε, και να δείτε, εφόσον μου δώσετε ώρα, ημερομηνία γεννήσεως και μέρος, ότι τελικά εσάς σας έχει επηρεάσει σε κάποιον άλλο τομέα της ζωής σας. Μπορεί να σας έχει επηρεάσει στα συναισθηματικά. Μπορεί να σας έχει επηρεάσει σε κάποιο πρόβλημα υγείας. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να μάθετε κάποιες ιδιαίτερες προβλέψεις ως προς το προοδευτικό σας οροσκόπιο για το 15, για το 16 και για οποιαδήποτε χρονιά σας απασχολεί, είτε είστε καρκίνοι, είτε είστε σε οποιοδήποτε αστερισμό ζώδιο, μπορείτε να επικοινωνείτε στα τηλέφωνα και στο Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης και μετά το τέλος της εκπομπής όλο το 24ωρο. Νάνση, εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Στο μάτι γενικά πιστεύεις? Γιατί ξέρεις, τα καρκινάκια έχουν σχέση με μεταφυσικές, παραψυχολογικές ενέργειες και έχουμε πολλές πάρα φορές... πολύ. Έχω διαβάσει, έχω ψάξει, ναι, πιστεύω αν όχι στο μάτι, πιστεύω μια ενέργεια, όταν κάποιος σκέφτεται αρνητικά για σένα ή για μένα, αμέσως το αντιλαμβάνομαι. Τώρα πώς φεύγει αυτό, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι μια προσευχούλα μέσα μου. Τίποτα Εγώ άλλο. βέβαια σε αυτό το σημείο μπορώ να βάλω τη δική μου μεταφυσική και αστρολογική πινελιά. Να μου επιτρέψεις. Ωραία προσευχή, καταπληκτική προσευχή, πάντα βοηθάει. Εξάλλου το μάτι είναι κάτι το οποίο το παραδέχεται η Βασκανία στην ουσία. Έτσι, Είναι ναι. κάτι το οποίο το παραδέχεται και η Ορθόδοξη Εκκλησία. Έκκληση. Από εκεί και πέρα έχει να κάνει με τι? Εγώ πιστεύω πως το κάθε ζώδιο, και το πιστεύω πολύ έντονα αυτό, Νάνση, έχει το δικό του πέτρωμα. Το κάθε ζώδιο έχει το δικό του βότανο, το δικό του χρώμα, το δικό του λάδι. Έτσι, ναι. Αν εσείς θέλετε να μάθετε κάποια πιο ιδιαίτερα, λίγο πιο πολύ μεταφυσικά θέματα, ώστε να αποφύγετε τη βασκανία και το μάτι, τηλεφωνήστε στα τηλέφωνα και στο Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης και μετά το τέλος της εκπομπής. Γιατί ξέρεις, ένα απλό ξεμάτιασμα με ένα θέμα καθαρά ξεματιάσματος είναι καλό και βοηθάει πάρα πολύ. Κάποιοι άνθρωποι το νιώθουν πολύ άσχημα το μάτι, έτσι. Δηλαδή σε κάποιους έχετε Σίγουρα. Ναι, το έχω συναντήσει και στη δουλειά μου που έχουν αρκετό μάτι και δεν μπορούν και. Το μόνο που τους λέω είναι φούλα μέσα τους. Καλό είναι όμως κάποιος να μην ξεματιάζει τον άλλον. Κανονικά πρέπει, έτσι το έχω μάθει, ο παπάς να ξεματιάζει, γιατί εμείς δεν μπορούμε να ξεματιάσουμε κάποιον άλλον και μπορεί να φέρεις και πιο πολύ το κακό. Οπότε καλό είναι ο καθένας να ξεματιάζεται μόνος του. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ τώρα και για ένα άλλο πράγμα που όλοι όσοι έχουν να κάνουν σχέση με την αστρολογική εκπομπή Η Ώρα του Άρη, όλοι έχουν μεταφυσικές γνώσεις και κάπως αστρολογικές. Έτσι. Νάνση, εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν αυτή την ιδιαίτερη βραδιά σήμερα εδώ μαζί στο αστρολογικό μας παρεάκι. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Δεν τελείωσε. Έχεις να συνεχίσει πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε το μακιγιάζ, έχουμε γενικά τη συνεργασία και εύχομαι όλα να σου πάνε καλά εδώ στο High TV, στην αστρολογική εκπομπή. Ευχαριστώ και πολύ που μου έδωσες και εμένα αυτή την ευκαιρία. Είναι το όνειρό μου. Ξεκινάω μαζί σου, οπότε θα το έχω πάντα σαν πρώτη φορά. Πάντα η πρώτη φορά μένει, λέει, καψούρα. Λένε πως είμαι κούρικος. Ελπίζω να πεις και εσύ το ίδιο μετά από κάποια χρόνια. Έτσι. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλό σου βράδυ. Να είσαι καλά, ευχαριστώ και εγώ. Μιας και έχουμε να αναλύσουμε λοιπόν θέματα ως προς τις προβλέψεις που έχουν να κάνουν με τα ζώδια, γιατί πρέπει να ασχοληθούμε και με αυτό το κομμάτι. Ωραία με τα θέματα των καλεσμένων. Όπως βλέπετε, έχουμε καλλιτέχνες, έχουμε κόσμο από διάφορες επαγγελματικές ειδικότητες, οι οποίοι έρχονται, μας λένε την καθημερινότητά τους, μας λένε διάφορα δικά τους θέματα, τα οποία εμείς προσπαθούμε να τα συνδέσουμε και να τα αναλύσουμε ως προς την καθημερινή αστρολογία. Να περάσουμε λοιπόν στα θέματα αυτής της εβδομάδας για να ξεκινήσω με τα κρυάρια. Η διέλευση γενικά του νοτίου δεσμού πάνω στο δικό σας ζώδιο ίσως δεν σας αφήνει αυτό το χρονικό διάστημα να εξελιχθείτε τόσο πολύ ως προς τα θέματα των επαγγελματικών. Για μένα, όσο πιο πολύ μπορέσετε και κρατηθείτε πάνω στον επαγγελματικό σας τομέα και δεν δώσετε τόσο πολύ σημασία σε προτάσεις που μπορεί να σας κάνουν που να μην έχουν τόσο πολύ σχέση με το δικό σας επάγγελμα και με κάτι δικό σας το οποίο θέλετε να ασχοληθείτε, θα είναι τόσο πιο καλό και θετικό για εσάς. Ακριβώς απέναντί σας, στον Ζυγό, υπάρχει η διέλευση του βόρειου δεσμού. Ο βόρειος δεσμός σημαίνει εξελίσσομαι. Ο βόρειος δεσμός έχει να κάνει με θέματα τα οποία σημαίνει δίνω χρήματα.
Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να καταλάβετε τα κρυάρια πως για να έρθουν τα χρήματα αυτό το χρονικό διάστημα πρέπει να τρέξετε κάτω από κάποιες ιδιαίτερα πολύ ευνοϊκές επαγγελματικές προτάσεις οι οποίες γίνονται στο δικό σας και μόνο ζώδιο. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου για να μπορέσω να μεταφέρω κάποια δικά σας μηνύματα και να μπορέσω να απαντήσω στα δικά σας αστρολογικά ερωτήματα, τα τηλέφωνα επικοινωνίας όλο το 24ωρο και μετά το τέλος της εκπομπής και με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης μέσω του Facebook και αυτή τη φορά μιλάτε με εμένα τον ίδιο. Όλο αυτό ίσως προς κάτι καλύτερο βέβαια, σύμφωνα με τα δικά σας αίματα τα οποία μου είπατε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Να περάσω τώρα με τα θέματα που έχουν να κάνουν με τους Ταύρους. Αυτό το χρονικό διάστημα είστε λίγο κενοί από θέματα διέλευσης. Δεν σημαίνει όμως πως όταν ένα ζώδιο είναι κενό από θέματα διέλευσης, πως δεν μπορεί να επηρεαστεί από διάφορες καταστάσεις. Παραδείγματος χάρη, ο δεύτερος ηλιακός σας οίκος έχει μέσα έναν Ερμή, ο οποίος Ερμής μπορεί να σας φέρει σε επικοινωνία και να μιλήσετε πολύ περισσότερο για επαγγελματικά οικονομικά θέματα μέσα σε διάφορους εργασιακούς σας χώρους. Είχατε παρατηρήσει πως τον τελευταίο καιρό, ενώ συνέχεια ψάχνατε για δουλειά, ψάχνατε για εργασία, ίσως δεν είχατε αυτή την αστρολογική εύνοια την οποία εσείς χρειαζόσασταν για να μπορέσετε να ολοκληρωθείτε επαγγελματικό-οικονομικά. Από εκεί και πέρα όμως, θα πρέπει να ξέρετε πως οι επαγγελματικές προτάσεις είναι αυτό που λένε πέφτουν βροχή αυτό το χρονικό διάστημα. Ο Ερμής φέρνει πάρα πολλές επικοινωνίες. Ο Ερμής φέρνει νέους φίλους. Ένας φίλος λοιπόν θα φανεί πάρα πολύ ιδιαίτερα σημαντικός αυτό το χρονικό διάστημα για να μπορέσει να σας κάνει μια πάρα πολύ καλή επαγγελματική πρόταση η οποία θα σας φέρει πάρα πολλά χρήματα μετά το τέλος του Ιουνίου. Πάντα τα θέματα των επιλογών για όλα τα ζώδια έχουν να κάνουν καθαρά με την επιρροή στην καθημερινή ζωή του ανθρώπου. Δεν παίζει μόνο ρόλο η αστρολογία, η αστρονομία, η αστροφυσική, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και η κοινωνιολογία. Τι θέλω να πω πάρα πολύ απλά με αυτό. Όσο και να σας ευνοούν τα άστερα, όσο και να σας ευνοούν οι θετικές διελεύσεις, αν εσείς οι ίδιοι δεν εκμεταλλευτείτε σωστά κάποιες προτάσεις οι οποίες γίνονται πάνω στον επαγγελματικό σας τομέα και αναφέρομαι αυτή τη στιγμή ιδιαίτερα προς τους Ταύρους και μόνο, δεν μπορεί να βοηθήσει πάντα μόνη της η αστρολογία. Να περάσω τώρα στον Δίδυμο, όπου αυτόν τον καιρό η αλήθεια είναι πως ο Δίδυμος φιλοξενεί πάρα πολλούς πλανήτες. Ακριβώς απέναντι είναι και ένας Κρόνος, ο οποίος ταλαιπωρεί λίγο επαγγελματικές καταστάσεις. Αν αυτή τη βδομάδα δείτε πως μέσα στον εργασιακό σας